χιλιάσετε και είμαι σίγουρος ότι θα τα χιλιάσετε, γιατί ο Παναθηναϊκός είναι αρρώστια. Οι παλιοί μετέδωσαν σε εσάς, εσείς στα παιδιά σας και θα πάει συνέχεια το πράγμα. Είναι η ιδέα, είναι χιλιαδιό πράγματα ο Παναθηναϊκός. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σήμερα ήρθα και βράβησα το φίλο μου, παρευρέθηκα και εγώ στο φίλο μου τον Λεωνίδα. Είμαστε τα τελευταία 6-7 χρόνια σχεδόν καθημερινά μαζί. Ό,τι προβλήματα απασχολούν τον Παναθηναϊκό, τα συζητάμε και προσπαθούμε να βρούμε απλές λύσεις. Ορισμένοι δεν θέλουν. Ωραία, δεν τρέχει και τίποτα, να πούμε εμείς κοιτάμε την ομάδα, δεν έχουμε συμφέροντα, ούτε εμείς, ούτε εσείς έχετε κανένα συμφέρον. Θα πορευτούμε μαζί, θα πηγαίνουμε να βλέπουμε την ομάδα και πιστεύω πάλι ο Παναθηναϊκός θα βρει να πούμε την πορεία του. Ευτύχημα μεγάλο θα είναι όπως η εποχή του 74, εγώ την ευλογάω γιατί ήμουνα 14 χρόνων, έπαιζα στους μικρούς εγώ του Παναθηναϊκού, δεν έπαιξα αλφα-εθνική, αλλά ήταν όλοι αγρινιώτες. Νομίζω ότι ήταν διαφορετική η άνοδος τότε, που ήμουνα 14 χρονών και έκλαιγα όταν έβγαινε ο Παναθηναϊκός. Φαίνονταν ότι ήταν κάτι, ήμουνα στη σελήνια πάνω να πούμε, τρελό πράγμα. Και έζησα και με τον Παναθηναϊκό στον Παράζ τη δεύτερη άνοδο. Που απαρτίζονταν όμως από έναν με τον Λαγαρνάνα. Έναν τον Μπελεβόνης και ο Μπακάκης. Βγήκε ο Μπακάκης με έναν. Είναι άλλη φάση η ομάδα και θα το λέω και θα το ξαναλέω για πάντα. Ανεπηρικός, χωρίς εντολατρών να παίχτες, δεν έχει τόσο μεγάλη να πούμε απήχηση ή τέτοια μεγάλη ψυχή. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ γιατί να πούμε βραβεύσατε τον φίλο μου, ο οποίος δεν είναι μόνο ότι έπαιξε 16 χρονών. Ψάχνουμε από τότε να βρούμε ένα δεκάρι, ρε παιδιά.